Σίγουρα η έρευνα πάνω σε αυτά τα παιδιά είναι πολύ σημαντική. Βοηθά όχι μόνο τους επιστήμονες και τους λειτουργούς που χειρίζονται τα θέματα αυτά, αλλά βοηθά και κάθε έναν και κάθε μία από εμάς που είμαστε στο πεδίο αυτής της προσπάθειας να βλέπουμε την ανταπόκριση. Άρα θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό οτιδήποτε εισφέρει έρευνα. Ενισχύεται η συνεργασία μεταξύ των εμπλεκόμενων φορέων, βοηθώντας έτσι στην αποτελεσματική λειτουργία του όλου μηχανισμού πρόληψης και αντιμετώπισης. Παράλληλα, βοηθάει στην κατανόηση του βαθμού αποτελεσματικότητας των εφαρμοσμένων πολιτικών, καθώς και των προκλήσεων που ανακύπτουν κατά την υλοποίηση των υποστηρικτικών πολιτικών. Παρέχουν δεδομένα που μας επιτρέπουν να αναπτυχθούν πολιτικές πρόληψης και αντιμετώπισης πάνω σε πραγματικές ανάγκες. Επίσης, να συμβάλλουν στην κατανόηση μηχανισμών και να αποκαλύπτουν τις νέες μορφές βίας που ενδεχομένως να προκύπτουν. Τέλος, ενισχύουν την πρόληψη με την ανάπτυξη στοχευμένων εκπαιδευτικών προγραμμάτων και από όλα αυτά συμπεραίνουμε ότι χωρίς αυτά τα ερευνητικά αποτελέσματα οι πολιτικές κατά πάσα πιθανότητα θα είναι αποσπασματικές ή αναποτελεσματικές. Οι ερευνητικές πρωτοβουλίες αποτελούν καθοριστική σημασίας για την κατανόηση της εφαρμογής και της αποτελεσματικότητας των υφιστάμενων πολιτικών. Ειδικότερα επιτρέπουν τον εντοπισμό κενών μεταξύ του θεσμικού πλαισίου και της πραγματικής εφαρμογής, αναδεικνύουν δομικές αδυναμίες όπως έλλειψη πόρων, προσωπικού ή συντονισμού, παρέχουν τεκμηριωμένα δεδομένα για τη χάραξη πιο στοχευμένων πολιτικών και συμβάλλουν στην αξιολόγηση της συμμόρφωσης με ευρωπαϊκές και διεθνείς δεσμεύσεις. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι να εδραιωθούν, να μην υπάρχει επισφάλεια των ευρωπαϊκών προγραμμάτων που όταν λήγουν υπάρχει ανησυχία για το αν θα υπάρξει συνέχεια και με ποιο τρόπο. Και με αυτή την έννοια θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό να υπάρξει δέσμευση εγκαίρως ότι η πολιτεία μετά το τέλος της χρηματοδότησης από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα θα αναλάβει την ευθύνη να συνεχίσουν αυτές οι δομές. Είναι επιβεβλημένη η αντιμετώπιση των δομικών αγγελιώσεων της γραφειοκρατικής διαδικασίας με απότερο σκοπό τη γρήγορη και αποδοτικότερη λειτουργία του μηχανισμού λήψης αποφάσεων. Σε κάθε περίπτωση, εκείνο το οποίο θέλω να τονίσω είναι ότι πρέπει να επικεντρωθούμε σε κοινωνικές πολιτικές ευρείου πεδίου με θετικό κοινωνικό πρόσωπο. Ένας πρώτος τρόπος θα ήταν η αύξηση των συμβουλευτικών κέντρων και των ξενώνων φιλοξενίας, ειδικά σε απομακρυσμένες περιοχές, δημιουργία κέντρων όπου συστεγάζονται όλες αυτές οι υπηρεσίες που άπτονται όλων αυτών των θεμάτων, ανάπτυξη εφαρμογών και σύνδεση άμεση με τη γραμμή SOS, εκπαίδευση προσωπικού, επιμόρφωση δικαστών, εισαγγελέων, ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού, όσοι δηλαδή όλοι εμπλέκονται σε αυτά τα θέματα. Η ενίσχυση των υπηρεσιών μπορεί να επιτευχθεί μέσα από ένα συνδυασμό θεσμικών και πρακτικών παρεμβάσεων. Ειδικότερα, στο πλαίσιο αυτό, η ελληνική αστυνομία δίνει ιδιαίτερη βαρύτητα στην εξειδικευμένη εκπαίδευση του προσωπικού της για τη διαχείριση περιστατικών έμφυλης βίας με έμφαση στην αποφυγή δευτερογενούς θυματοποίησης. Γι' αυτό το λόγο έχει ιδρύσει και έχει ενισχύσει τις υπηρεσίες με τα γραφεία ενδοοικογενειακής βίας, τα ειδικά γραφεία ενδοοικογενειακής βίας. Για να μπορούν να συνδεθούν καλύτερα οι υπηρεσίες που μπορούν να βρίσκονται σε διάφορα σημεία και να παρέχουν πιο εξειδικευμένες υπηρεσίες, πιο εξειδικευμένες δράσεις, ενημερώσεις, πληροφορίες, είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει γενική πληροφορία. Με αυτή την έννοια λοιπόν είναι και το αρχικό βήμα σε αυτό. Το συζητήσαμε και στην ημερίδα πόσο σημαντικό είναι να μπορεί να υπάρχει αυτή η παροχή της πληροφορίας σε πρώτο επίπεδο, έτσι ώστε να μπορέσει ο άνθρωπος, όπως συγκεκριμένη γυναίκα, να μπορεί να λάβει πιο εξειδικευμένες υπηρεσίες. Αυτό το πρώτο βήμα που συζητήσαμε πάρα πολύ και στην ημερίδα, πώς γίνεται αυτό το πρώτο βήμα. Έχω την αίσθηση ότι όσο πιο κοντά είμαστε στους ανθρώπους, τόσο πιο εύκολο είναι αυτό το πρώτο βήμα. Πώς θα συνδεθούν όλες οι υπηρεσίες, η τοπική αυτοδιοίκηση, η ελληνική αστυνομία, η δικαιοσύνη, τα νοσοκομεία, η πολιτεία, με ποιο τρόπο θα συνδεθούν ώστε να υπάρχουν πρωτόκολλα σαφή και συγκεκριμένα
αξιοποιώντας καλές πρακτικές από το εξωτερικό, για να μπορούμε να είμαστε βέβαιοι ότι και δεν θα έχουμε συνεχή επαναθυματοποίηση κατά τη διαδικασία διερεύνησης και ούτε θα δυσκολευτεί μια γυναίκα να σπάσει τη σιωπή, γιατί δεν θα γνωρίζει πώς θα ξεμπλέξει από το λαβύρινθο των διαδικασιών. Αυτό μπορεί να γίνει με την πραγματοποίηση συναντήσεων μεταξύ των φορέων με σκοπό την άμεση και συνεχή ροή των αναγκαίων πληροφοριών από τη δράση στο πεδίο, ώστε μέσα από τη διαδικασία της ανατροφοδότησης να λαμβάνονται οι βέλτιστες αποφάσεις από τους εμπλεκόμενους φορείς. Επίσης, σημαντικός είναι ο προγραμματισμός κοινών δράσεων των φορέων με σκοπό την ευαισθητοποίηση της κοινωνίας σε θέματα έμφυλης βίας. Με απότερο σκοπό την ενδυνάμωση της δράσης της κοινωνίας πολιτών που ενδεχόμενο να υπάρχουν στις κοινωνίες. Πρώτα-πρώτα θα θέλαμε να θεσμοθετηθούν πρωτόκολλα συνεργασίας, να παρέχεται εξειδικευμένη εκπαίδευση και επιμόρφωση μεταξύ των φορέων, να ιδρυθούν δίκτυα δομών, να έχουμε το θάρρος να εφαρμόσουμε καινοτόμες δράσεις με τη συμβολή της τεχνολογίας, να συνδεθούν οι ευάλωτοι άνθρωποι με την αγορά εργασίας μέσω ειδικών προγραμμάτων. Η αποτελεσματική υποστήριξη των θυμάτων απαιτεί ισχυρό διατομιακό συντονισμό. Αυτό μπορεί να ενισχυθεί μέσω θεσμοθέτησης σαφών πρωτοκόλων συνεργασίας μεταξύ των συναρμόδιων φορέων, δημιουργίας κοινών βάσεων δεδομένων, με διαβαθμισμένη πρόσβαση βέβαια για την καλύτερη παρακολούθηση των περιστατικών, πρέπει να σεβόμαστε και τα προσωπικά δεδομένα εδώ πέρα, τακτικές συναντήσεις και δικτύωση των φορέων για ανταλλαγή εμπειριών και καλών πρακτικών, ορισμό σημείων επαφής αναφορέα που θα διασφαλίσει τη συνοχή των δράσεων, καθώς και ενίσχυση και συνεργασία με μη κυβερνητικές οργανώσεις, οι οποίες συχνά έχουν άμεση επαφή με τα θύματα και σημαντική εμπειρία πεδίου. Η συνεργασία είναι κρίσιμη γιατί η βία κατά των γυναικών είναι ένα πολυδιάστατο φαινόμενο που δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί από έναν μόνο φορέα. Το να υπάρχει ένας μηχανισμός που παρακολουθεί σε εθνικό επίπεδο είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι, θεωρώ, και προαπαιτούμενο για να έχουμε και καλή ανταπόκριση και στον ευρωπαϊκό μηχανισμό. Για παράδειγμα, την Γκρέβιο που παρακολουθεί τη συνθήκη της Κωνσταντινούπολης. Εάν ο εθνικός μηχανισμός δεν παρακολουθεί εγκαίρως η ανταπόκριση και η εικόνα μας και προς τους ευρωπαϊκούς θεσμούς δεν θα είναι αυτή που θα θέλαμε. Αλλά και το επί της ουσίας δεν θα είναι αυτό που θα θέλαμε. Υπάρξει το μηχανισμό, δίνει τη δυνατότητα για συνεχή ροή πληροφοριών μεταξύ των φορέων με αποτέλεσμα τη στοχευμένη και άμεση παρέμβαση επί του πεδίου, όπου και όταν παραστεί ανάγκη. Επιπλέον, με τον μηχανισμό ενισχύονται οι διαδικασίες της ανατροφοδότησης, βοηθώντας έτσι στην αποτελεσματική συνεργασία μεταξύ των φορέων και στην κατανόηση των πραγματικών προβλημάτων που σχετίζονται με το θέμα της τέχνης. Η ύπαρξη αυτού του μηχανισμού διασφαλίζει ότι η θεωρία δεν θα μείνει θεωρία και θα γίνει πράξη. Μεταφράζεται σε μια ουσιαστική προστασία των θυμάτων και όχι απλά κάποια λόγια συμπόνιας ή απλής υποστήριξης. Ταυτόχρονα επιτρέπει συνεχή συλλογή δεδομένων. Για την αποτελεσματική εφαρμογή των πολιτικών απαιτείται συνεχής παρακολούθηση. Η σημασία της έγκυται στο ότι διασφαλίζεται συνεχής αξιολόγηση των πολιτικών, επιτρέπεται η έγκαιρη ανίχνευση σημείων που χρήζουν βελτιστοποίησης, ενισχύεται η διαφάνεια και η λογοδοσία των αρμόδιων φορέων, παρέχονται δεδομένα για αναθεώρηση και βελτίωση, ενώ ταυτόχρονα συμβάλλεται και η παρακολούθηση της προόδου σε εθνικό και περιφερειακό επίπεδο. Με συστηματική παρακολούθηση δημιουργείται ένας δυναμικός κύκλος βελτίωσης της εκάστοτε πολιτικής. Είναι σημαντικό να μπορούμε να παρατηρούμε οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Είναι ένας σημαντικός ρόλος και αυτός, και για την Action σταθερά ήταν ένας τέτοιος ρόλος, που να μπορούμε να παρακολουθούμε τι συμβαίνει, γιατί συμβαίνει κάτι, γιατί δεν συμβαίνει κάτι άλλο και γιατί οι πολιτικές που κάπως όλοι έχουμε συμφωνήσει υλοποιούνται ή μη. Το έργο Παρατηρητήριο Παρακολούθησης Εθνικών, Ευρωπαϊκών και Διεθνών Πολιτικών για την Εξάλειψη της Βίας κατά των Γυναικών
περιφέρειες Αττικής, Δυτικής Ελλάδας και Ιωνίων νήσων, υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος PREVENT, με φορέα υλοποίησης την Equal Society, Κοινωνία Ίσων Ευκαιριών, και εταίρο το Κέντρο Ερυφίλη. Το έργο Preventing Gender-Based Violence and Violence Against Children, PREVENT, έχει ως στόχο την πρόληψη και καταπολέμηση της έμφυλης βίας και της βίας κατά των παιδιών μέσω της στήριξης οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών, ΟΚΙΠ, στην Ελλάδα και την Κύπρο, που δραστηριοποιούνται σε αυτούς τους τομείς, καθώς και της ενίσχυσης των γνώσεων, των ικανοτήτων και της βιωσιμότητάς τους. Το PREVENT συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του προγράμματος Citizens, Equality, Rights and Values, CERV, το Ίδρυμα Μποδοσάκη και το Κέντρο Στήριξης, μη κυβερνητική οργάνωση, με συνολικό ποσό επιχορήγησης 2,3 εκατομμύρια ευρώ. Συντονιστής του PREVENT είναι το Ίδρυμα Μποδοσάκη, Ελλάδα, σε σύμπραξη με το Κέντρο Στήριξης, μη κυβερνητική οργάνωση, Κύπρος.